Είμαστε με τον υποστράτηγο εναποστρατεία της ελληνικής αστυνομίας, κύριο Παναγιώτη Καλέλη, ο οποίος σε αυτές τις εκλογές είναι υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με τον συνδυασμό Νέα Δράση Νέος Δήμος του Πανάγου Κουφέλου. Κύριε Καλέλη, τι ήταν αυτό που σας έκανε να ασχοληθείτε με τις εκλογές και την τοπική αυτοδιοίκηση? Γεννήθηκα στη Μυτιλήνη, μετά από κάποια χρόνια στην ελληνική αστυνομία στην Αθήνα, ήρθε εδώ. Και για πολλά χρόνια, μέχρι και το 17 που αποστρατεύτηκα, υπηρετούσα στο νησί της Λέσβου. Πήρα αυτή την απόφαση γιατί από μικρός είχα κάποια όνειρα που αφορούσαν το πώς θα γίνει αυτή η πόλη καλύτερη, πιο λειτουργική, πιο ανθρώπινη. Αυτά τα όνειρα νομίζω ότι θα παλέψω να τα κάνω πραγματικότητα. Και πώς θα γίνει αυτό? Με μικρές προσπάθειες που πρέπει να κάνουν όλοι, από το μικρό μέχρι τον πιο μεγάλο. Πήρα λοιπόν αυτή την απόφαση γιατί θέλω και μπορώ αυτά τα όνειρα να τα κάνω πραγματικότητα. Γιατί επιλέξατε τον Πανάγο Κουφέλο για να είστε υποψήφιος? Ο Πανάγος Κουφέλος μέσα από την περιφέρεια, ως αντιπεριφερειάρχης, νομίζω ότι έχει πετύχει. Είναι νέος άνθρωπος με διάθεση, με όραμα, και πιστεύω ότι θα μπορέσει να προσφέρει πάρα πολλά για τον τόπο. Γνωρίζω την οικογένεια του Πανάγου του Κουφέλου πάρα πολλά χρόνια. Έχω ζήσει από κοντά τι έχουν προσφέρει στο νησί και γι' αυτό αποφάσισα να συμπορευθώ με τον Πανάγο, που πιστεύω ότι έχει και φρέσκες ιδέες και μπορεί να πετύχει πολλά πράγματα. Παράλληλα, πιστεύω ότι και οι συνεργάτες που έχει επιλέξει στο ψηφοδέλτιό του είναι κατάλληλοι, είναι νέοι άνθρωποι, οι οποίοι έχουν διάθεση και όρεξη να ασχοληθούν για αυτό το Δήμο, για αυτή την πόλη. Πού θεωρείτε ότι πρέπει να γίνουν παρεμβάσεις και ποιες θα ήταν οι δικές σας προτεραιότητες? Οι παρεμβάσεις μπορούν να γίνουν σε αυτά που έχει ανάγκη ο πολίτης, ανάγκη ο κόσμος. Πρώτα απ' όλα πρέπει να γίνουν παρεμβάσεις στην καθαριότητα, να έχει την ασφάλειά του, να έχει πρόσβαση στις διάφορες υπηρεσίες, να λυθεί κατά κάποιο τρόπο το κυκλοφοριακό που στους καλοκαιρινούς μήνες δυστυχώς ταλανίζει την πόλη, αλλά και πιο βαθιές παρεμβάσεις που εμπεριέχονται στο πρόγραμμα του Πανάγου Κουφέλου. Και θα προσπαθήσουμε να τις κάνουμε πραγματικότητα.